Άρα από την καιρή είναι δύσκολη. Ωραίο μαγαζάκι, δουλειά έχεις, κόσμος μπαίνει, κόσμος βγαίνει. Άκου που σου λέω. Άκου, κάτσε. Χιλιά συγγνώμη, αδερφέ, αυτή η θέση είναι ελεύθερη. Ελεύθερη. Τι θα τα παντρεμένη, βάλε μια ουισκάρα. Βάλε μια ουισκάρα να απολαύσω εφημερίδα. Σήμερα γράφει 7-1, αδερφέ, κοίτα. 7-1. 7 κολάρες όμως ο γράφιος. Τι ανάποδα ψαλίδια, τι κεφαλιά, τι κατρακαλίκια. Όπα, φίλε, αθλητικές συζητήσεις στο μαγαζί μου δεν γουστάρω. Να μην γίνουν και τίποτα φασαρίες. Εντάξει. Εντάξει. Κοίτα τον. Κοίτα τον τραγόπα που βγαίνει και στην εφημερίδα στη φυλάδα να τον πάρεις ρε με ένα ζηλέ και να το ξυρίσεις παντού ρε. Όπα, φίλε, θρησκευτικές συζητήσεις στο μαγαζί μου εγώ δεν γουστάρω. Για να μην γίνουν και τίποτα φασαρίες. Εντάξει. Εντάξει ρε. Εντάξει. Νάτος ο Χάχας με σηκωμένα χέρια. Κάνει και τη νίκη. Ποιος? Υπουργός Εξωτερικών σε λέει. Να το στείλει στη λαϊκή να μπερδευτεί να πάρει φίλε, πολιτικές συζητήσεις εγώ στο μαγαζί μου δεν γουστάρω. Για να μην γίνουν και τίποτα φασαρίες, εντάξει. Εντάξει. Δεν μου λες. Στο μαγαζί σου συζητήσεις για σεξουαλικά ζητήματα επιτρέπονται? Άνα, γεια σου. Για σεξουαλικά πες ό,τι θέλεις. Άντε πηδήξου το.